έρευνα του Ευρωβαρόμετρου που έδειξε το εξής εκπληκτικό. Είμαστε σχεδόν η μοναδική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που περίπου το 70% των πολιτών αυτής της χώρας αμφισβητεί την ελληνική δικαιοσύνη, το στάτους της ελληνικής δικαιοσύνης. Εμείς λοιπόν, σαν θεσμικός φορέας, ο μεγαλύτερος του είδους στη χώρα, σαν Εθνική Ομοσπονδία Δανειοληπτών, εν ώψη αυτής της απαράδεκτης κατάστασης που υπάρχει στα ελληνικά δικαστήρια, αναλαμβάνουμε θεσμική πρωτοβουλία αλλά και κινηματικές κινήσεις. Τι εννοώ? Πάρα πολύ απλά, οι επιστημονικές μας υπηρεσίες επεξεργάζονται ένα πλήρες πλαίσιο αναδιάταξης και αναμόρφωσης της ελληνικής δικαιοσύνης που θα το υποβάλουμε σε όλους τους φορείς της χώρας και σε όλους τους πολιτικούς σχηματισμούς